Ακίνητος! Τι μου δείτε ρε. Είχα πάρει μαζί μου εγώ τον Bob τον Μάστορα και δεν το ξέρω. Λοχείας πεζικού κοντολίζας Νικόλαος. Είναι και δυνατά. Έτοιμος να υπηρετήσω την πατρίδα. Πού χαμηλώνει αυτό ρε. Έως τελευταία γραμμή του στόματός μου. Να του βγάλω τις μπαταρίες. Σκασμό το τόμολο. Προσοχή. Συγγνώμη, εσύ τι κάνεις εδώ. Ήρθα να σε εκπαιδεύσω. Και δεν μου λες ήρθες μόνος σου. Ναι, γιατί. Οι άλλοι 6. Ποιοι άλλοι 6. Όχι τίποτα, λέω, ο Χιονάτη το ξέρει ότι είσαι εδώ. Σκασμός. Κάνεις και πνεύμα. Άμα έχω ελεύθερο χρόνο. Αυτά τι είναι, αίματα. Όχι, κάποιος μαλάκας έβαλε κέτσαπ στο λουκάνι. Θα σε πέρασε για κοντόγκ. Σκασμός. Προσοχή. Μέσα η κοιλιά. Δεν φταίω εγώ κύριε Ελοχία. Ο σωματότυπός μου είναι έτσι. Ποιος. Ο σωματότυπός μου είναι μήλο. Μήλο. Ναι, είμαι στενός κάτω και ανοίγω προς τα πάνω. Σχεδόν όλοι οι άντρες έχουν σωματότυπο μήλο. Ναι, δηλαδή και εγώ έχω σωματότυπο μήλο. Ναι, μόνο που εσένα είναι φυρίκι. Α, παραλώ. Λοιπόν, πρέπει να ξέρεις ότι η χώρα περνάει δύσκολες